Μια προσπάθεια για τη Ζάκη, δεν θα καρποφορήσει ο Κωστόπουλος. Ο Γραντίτσας στα τρίκαλα τώρα εδώ. Το πλασέκι, μπάλα στα δίκτυα. Γκολ για τον Νέο Τρίκαλα που θα ανοίξει το σκορ. Νομίζω είναι ο Σαμαντάς, να δούμε, ο οποίος πλήγει στις αγκαλιές των συμπαικτών του. Ιοντρικόντρηση σέντρα από τον Γουσέτη. Εδώ το πλασέ που θα γύρει και η Ζάκη θα φέρει το παιχνίδι στα ίσια. 1-1 λοιπόν με τη συμπλήρωση 70 λεπτών. Η παλιά, η μπάλα θα φτάσει στον Αλεξίου. Αλεξίου, το πλασέ, γκολ για τα Τρίκαλα. Άμεση απάντηση από τον Θέμη Αλεξίου αμέσως μετά τον γκολ, το οποίο πέτυχε Ζάκητος. Στην επόμενη φάση τα Τρίκαλα διπλασιάζουν τα τέρματά τους. Θα κάνουν λοιπόν το 2-1.